Γεια σας παιδιά, Dr. Γιώτα εδώ. Και σήμερα, αφού είχα να ανεβάσω πολύ καιρό βίντεο, το άλλο δεν ήταν βίντεο. Ανέβασα βλακίες. Αλλά θα κάνουμε ένα challenge. Θα αναρωτηθείτε γιατί έχω 3 ποτήρια εδώ. Γιατί δεν είμαι μόνος μου. Είναι λοιπόν εδώ η Αριάδνη. Έλα Αριάδνη. Έχουμε στήσει στο background μισή ώρα κάναμε να στήσουμε. Κατέβα Αριάδνη. Είναι η Αριάδνη. Θες να το βγάλεις αυτό το μπακλαβά, το μπέρε που έχει και ο Φίβος. Ο Φίβος όλα με ένα τέτοιο είναι. Είναι και Άγγελος Λιναρδάκης. Άγγελε, έλα, είναι YouTuber. Έλα βγες καλό παιδί. Βγες καλό παιδί, κάτσε εδώ. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, κάτσε εδώ. Okay. Λοιπόν, θέλω να σας πω πως θα είναι λίγο μικρό βίντεο και δεν έχουμε πολύ χρόνο. Λοιπόν, το βίντεο θα είναι καταρχήν ποιος θα προλάβει να πιει πρώτος αυτά τα 3 από την είναι περίπου ίδιο. Μας στέλνουν το μεταξύ στο Skype, φαίνεται. Όχι, λοιπόν. Είναι περίπου ίδια σε νερό. Και θα φάμε και κέικ. Το διάλεξα εγώ το κέικ γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσα να φάω. Όποιος θα το φάει πιο γρήγορα και ποιος θα πιει πιο γρήγορα. Γι' αυτό το διάλεξα. Σας προειδοποιώ, άμα σβήσει το βίντεο γιατί θα φταίει το νερό που θα έχω φτύσει. Σταμάτα, τότε θα χαλάσει και η κάμερα, οπότε δεν θα είναι βλέπει. Θα προσπαθήσω. Λοιπόν, δεν θα το φτύσεις, είσαι βλάκας. Είσαι και άρρωστος, δεν θα το... Έχει βγάλει βίντεο να αρρώστησα. Πάτε να το δείτε, ναι. Εκεί ήταν. Δεν φαίνεται στην κάμερα. Αγαπώ την κακονία, θα τα φτύσω όλα. Σταμάτα! Όχι, λοιπόν. Σε παρακαλώ, μην γελάσεις. Αν το φτύσεις δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Πάμε όλοι πιο πίσω. Γιατί θα το φτύσεις. Και εσύ, Άγγελε, θα το φτύσεις. Αν το φτύσεις, μην το φτύσεις. Πάρτο, όλα πρέπει να το πιούμε. Κανονικά θα σου φύγει από τη μύτη το νερό, γιατί και εγώ το πω. Έλα ρε, πάρτο, να αρχίσουμε. Τους καθυστερούμε, δεν καταλαβαίνεις, 2 λεπτά ακόμα και δεν έχουμε κάνει τίποτα. Λοιπόν, μην διαβάζουν μηνύματα σε μηνύματα. Λοιπόν, ναι. Έχω γωνία, λοιπόν, βάλτε όλοι. Μην το βγείτε, μην αρχίσεις. Βάλτε, λοιπόν, να ξέρετε, όποιος νικήσει και τα 2 ή ισοπαλία. Νικά, έχουμε ισοπαλίες και νικητές. Λοιπόν, μην πνιγείς. Αν πνιγείς μετράει. 1, 2, 3. Τι τελείωσα. Τελείωσα. Κατάπιατο. Τι εννοείς τελείωσα. Τελείωσα. Αγγελίδιο. Καλά πέρα. Λοιπόν. Διού. Θα ξεράσω ελώς. Ωραία, Αγγελέ. Αγγέλε, μπορώ να το νερό μωράκι. Τζέλ, τελείωνε. Τζέλ, έλα, μην πνίγεσαι. Τζέλ, σκουπίσου. Ζεις, σκουπίσου, δεν πέθανες. Σταμάτα να βύχεις, ρε αγόρι μου, σταμάτα όλοι να βύχεις. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβατε να δούμε λοιπόν σκορ. Λοιπόν, αυτό μου λέτε λίγο, θέλω να γράψετε από κάτω στα comments. Εσύ σταμάτα να βύχεις. Από κάτω στα comments. Πώς το έπιασε τόσο γρήγορα. Δεν έχω κάνει edit, σας το ορκίζω, με δείτε, φαίνεται αν είναι κομμένη σκηνή. Φαίνεται, δεν την έκοψα τη σκηνή. Δεν είναι κομμένη σκηνή, σταμάτα εσύ να βύχεις. Και πάμε για το δεύτερο. Τώρα θα το μπερδέψουμε γιατί έτσι δεν πρέπει να πιει κανείς από αυτά. Όχι, αυτό το βάλετε. Πηγαίνετε και τα 3 εδώ και φέρτε και τα 3 τα πιάτα του κέικ. Λοιπόν, το περιμένετε, Άγγελε, μην πνίγεσαι, μίλα στους ανθρώπους. Λοιπόν, θα είσαι εδώ που δεν θα ξεράσω. Έλα βρε Άγγελε, ηρέμησε. Έλα, σταμάτα. Όποιος το φάει πρώτος, λοιπόν, αυτό εδώ. Εντάξει, αυτό είμαι καλός. Είναι το δεύτερο, δείτε. Ναι, σε αυτό είναι καλός, αλλά θα πνιγεί και πάλι. Λοιπόν, δεν μπορώ, έχω γωνία. Σταμάτα, εγώ το παίρνω μαζί μου, λοιπόν. Σηκώνουμε κέικ. Το χαλασμένο μου δώσανε. Χαλασμένο. Λοιπόν, 3. Άμα πνίγεις δεν μετράει. 3. 2. Να σκάσουμε. Ένα, πάμε.
τα πήρε και τα δύο. Μαλάκες ειλικρινά θα ξεράσω. Αγάπη. Όταν έχεις δίπλα σου αυτόν εδώ να κάνει μετά. Ξέρε. Λοιπόν, έλα να πεις ένα γεια. Έλα να πεις ένα γεια ρε μαλάκα, δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ ρε. Με έχεις πρίξει. Έλα εδώ, έλα, τα αφήσαμε όλα. Τι βίντεο ήταν αυτό? Εδώ κάτω. Γίνεις κατά. Βίντεο ήταν αυτό, άστε τι έχει γίνει από κάτω. Άστα ρε φίλε. Άστα. Πάμε τώρα εσύ και θα πνιγείς. Πού θα πάει? κάτω. Λοιπόν, χάλια βίντεο, αφήστε το τώρα αυτό, ακυρώθηκε. Έλα ρε βλαμμένο, σταμάτα του Λοιπόν, επειδή αυτό ήταν το βίντεο, το οποίο δεν ήταν βίντεο, απλώς το έπιαμε πολύ γρήγορα, ήμουν έτοιμο να ξεράσω, έγινε χάλια το δωμάτιο. Τουλάχιστον δεν χάλασε κανένα. Σταμάτα. Επειδή λοιπόν είναι αυτό το βίντεο, θα κάνω τον ήμου. Δεν μπορώ να το κάνω καλά, μόνο το μαλλί μέχρι εδώ πάει. Και με πονάει το μάτι μου, πονάω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ήταν αρκετά μικρό. Συγγνώμη που δεν έχω ανεβάσει βίντεο, μόνο αυτά τα 4 τα βίντεο της βλακίες. Το μία ήταν ανακοίνωση για βίντεο και το άλλο, όχι, που δεν έβαλα. Δεν ανέβασα, αλλά ήταν ανακοίνωση, αλλά δεν ανέβασα. Η Αρία είναι το φωκιόλο. Εσύ μήτρος άλλο θα ξεράσει. Και εγώ μαζί. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε νομίζω ξέρουμε ποιος είναι ο νικητής. Έλα ρε βλαμμένο, σταμάτα, μην είμαστε και στη κάμερα μπροστά, σταμάτα. Λοιπόν, από ό,τι καταλάβατε αυτό ήταν το βίντεο. Ήταν λίγο μικρό, κάντε like αν σας άρεσε, subscribe. Αν είστε καινούργοι, κάντε εγγραφή να δείτε και τα άλλα μου βίντεο. Καλά βίντεο. 7 λεπτά βίντεο. Ναι. Τι λέω, τουλάχιστον βγάλαμε ένα βίντεο. Λοιπόν, ξαναλέω αυτό ήταν το βίντεο. Πάρα πολύ ωραίο κέικ. Αυτός εδώ το έχει βγάλει και το έχει φάει 2 φορές. Λοιπόν, Μία. Εγώ φάει 4 κομμάτια. Πριν έβγα 2. Και τώρα έβγα 2. 4 κομμάτια. όχι Παναγία. Λοιπόν, επειδή έχουμε πιάσει τουλάχιστον 30 λεπτά στο να μιλάμε και να λέμε αντίο, τότε, τώρα το εννοώ, αντίο. Κάτσε. Εντάξει. Να πάτε να δείτε και το βίντεο, σας έχω Άγγελος Νορδάκης, Γκρίκλης, ξέρετε. Να πάτε να του δείτε τα βίντεο του. Σταμάτα να μ' ακουμπάς. Όλο γράφουν μήνυμα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Μην τα διαβάζεις, λοιπόν. Εν τω μεταξύ είσαι και ένα meetup του Καρπούζη και έχει πάρει ένας φίλος μας ο G3, ο Βασίλης, δεν θα το λέω πλέον έτσι. Έχει πάει στο Ο meetup. G3CW. Σταμάτα μαζί με τον Όμηρο. Έτσι, Και τώρα μας πάμε και στέλνουν. όνομα. Σταμάτα ρε! Με έχεις πρίξει! Αυτό δεν. Λοιπόν, τελείωσε. Σας το ξαναλέω. Τελευταία φορά. Αυτό ήταν το βίντεο. 8 λεπτά βίντεο. 8,5, 8 και 36. Λοιπόν, κάντε like, subscribe. Αν είστε καινούργοι, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Έχει πει αυτό. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.